Εκεί απέναντι τραγούδισα για σένα και για το όχι. Και εσύ μου ρίχνεις τα κρυγόνα. Θυμάσαι που κατέβηκες μετά την ομιλία σου στο καμαρίνι και σου έδωσα να πιείς από το μπουκάλι μου νερό. Δεν μπορώ να αναπνεύσω, Αλέξη. Σταμάτα τους. Μας ρίχνουν τα κρυγόνα και ο Θεός τους ρίχνει βροχή και τα σβήνει. Αυτή είναι η απάντηση. Πριν δώσω το λόγο στην κυρία Αφροδίτη Μάνου, σύμφωνα με τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, τον κύριο Πατούλη, αύριο κιόλας θα κατατεθούν μηνύσεις για αυτά τα χημικά τα οποία εισπνέουμε όλοι μας. Δεν θα κερδίσει κανείς με αυτόν τον τρόπο. Αγαπητοί φίλοι, συμπατριώτες μου Μακεδόνες, Υπηρώτες, Βορειοϊπηρώτες, Θράκες, Θεσσαλοί, Κύπρα, με ακατανόητη περιφρόνηση για ό,τι είναι ελληνικό, κατοχυρωμένο σε διεθνείς συνθήκες, με φοβέρες και μέματα. Τους γειτονές μας να πιστέψουν σε ένα μύθο. Κάποιοι τους έμαθαν να πορεύονται με ιστορία κλεμμένη, με κοιμήλια δανεικά. Αυτόν τον εθνικισμό θα έπρεπε να καταδικάζετε, κύριοι που μας κυβερνάτε. Και μας έχετε αλαλιάσει και έχετε διχάσει για άλλη μια φορά τους Έλληνες. Έχετε διαλύσει κόμματα, έχετε παγαδέψει συνειδήσεις, έχετε καταστρατηγήσει κάθε έννοια δημοκρατία για να περάσετε μια συμφωνία που επιχειρεί να κάνει έναν ολόκληρο λαό συνένοχο σε ένα τεράστιο ιστορικό θέμα. Θερμή παράκληση. Θερμή παράκληση. Υπάρχει πληροφορία για τραυματία από την επίθεση που δεχόμαστε. Παρακαλώ οι διασώστες να πάνε προς τη Βουλή. Υπάρχει περιστατικό όπως μας ενημερώσανε. Όλη η ψυχραιμία εμείς απαντάμε με το δικό μας δημοκρατικό τρόπο σε αυτούς οι οποίοι κλείνονται μέσα στη Βουλή για να πετάξουν χημικά αυτή τη στιγμή. Ψυχραιμία, να μην φύγει κανένας, αυτή είναι η απάντησή μας. Ό,τι και να κάνουν, πετάνε στα γυναικόπαιδα χημικά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος, κύριοι της κυβέρνησης, εκτίθεστε για ακόμα μια φορά. Δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος, Αλέξη. Δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα, τελεία και παύλα. Οι Μακεδόνες ήταν και είναι Έλληνες. Όχι. Αυτό το ψέμα εμείς δεν θα το νομιμοποιήσουμε ποτέ. Δεν ξέρω. Ελάτε από εδώ. Ναι. Ελάτε από εδώ. Εγώ τα πάω καλά με τις μικροφωνικές. Πιάστηκαν αυτοί που μας κυβερνούν. Πιάστηκαν να ξεμπερδεύουν. Αλλά και άλλοι μου φαίνεται το ίδιο πιαστικοί είναι κι αυτοί. Και τώρα για να μην καούν. Βρε Θεόφοβοι, αυτή η καυτή πατάτα είναι το μέλλον της χώρας μας. Είναι η εθνική μας ακεραιότητα. Είναι τα 134.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα που κατακτήθηκαν και διασφαλίστηκαν με το αίμα του Παπαφλέσσα, του Καραϊσκάκη και των Μακεδόνων.